Στο παρελθόν, αδελφοί μου, μας καλεί η Εκκλησία μας σήμερα να στρέψουμε τη σκέψη μας. Μα με το παρελθόν πρέπει να ασχολούμεθα. Με το παρόν ασφαλώς και το μέλλον να ατενίζουμε. Γιατί το παρόν είναι δικό μας και το μέλλον μας ανήκει. Όμως δεν μπορούμε να αποκοπούμε από το παρελθόν, από τη ρίζα μας και από την ιστορία μας, και ως έθνος και ως φυλή, αλλά και ως Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Μας καλεί σήμερα η Εκκλησία να επιστρέψουμε στο παρελθόν, να σταματήσουμε ξεφυλίζοντας την ιστορία, να σταματήσουμε στις αρχές του 4ου αιώνα και να σταθμεύσουμε στην πόλη των Θεσσαλονικαίων. Βεβαίως, την εποχή εκείνη δεν ήταν η σημερινή Θεσσαλονίκη, η Τσιμεντούπολης και Τερατούπολης, που είναι τόσο κοραστική και τόσο βασανιστική για τους κατοίκους της. Ήταν οπωσδήποτε ολιγάριθμος. Ήταν μία ήσυχος πόλης. Ήταν κάτω από τη Ρωμαϊκή κυριαρχία. Και οι Ρωμαίοι κυριαρχούσαν και κυβερνούσαν τον κόσμο τότε. Και στρατιωτικός διοικητής της Θεσσαλονίκης ήταν ένας χριστιανός. Βεβαίως, η ειδωλολατρία ακόμη βρισκόταν σε έξαρση και οι χριστιανοί ήσαν ολιγάριθμοι. Όμως, στο Ρωμαϊκό στρατό ένας γενναίος χριστιανός κρατεί την πίστη του παρόλα που βρίσκεται ανάμεσα σε ειδωλολάτρες στρατιώτες και υπηρετεί έναν αυτοκράτορα που είναι πολέμιος των χριστιανών. Χριστιανός αξιωματικός. Και όμως αυτός ήτο Άγιος. Βλέπετε, κάνουμε κάποιο λάθος στη ζωή μας. Την αγιότητα τη συνδέουμε άλλοτε με τον ερημίτη και τον ασκητή που βρίσκεται στα όρη και στις σπηλιές της γης. Κι άλλοτε το συνδέουμε με έναν ιερωμένο, με ένα κληρικό που είναι αφοσιωμένος στη λατρεία του Θεού. Δεν μπορούμε να φανταστούμε πως το άνθος της αγιότητος φύεται σε όλους τους τόπους και σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Μπορεί να είσαι Άγιος και να είσαι αξιωματικός. Μπορεί να είσαι ένας δημόσιος υπάλληλος και να είσαι αξιωματικός. Μπορεί να είσαι ένας εργάτης και να είσαι Άγιος. Μπορεί να είσαι ένας γεωργός και να είσαι Άγιος. Μπορείς να είσαι ένας οικοδόμος και να είσαι Άγιος. Μπορείς να είσαι ένας επιστήμονας και να είσαι Άγιος. Και η αγιότητα δεν επιτυγχάνεται στα όρη και στις σπηλιές της γης, αλλά στην καθημερινή μας ζωή. Όποιος γνωρίζει το θέλημα του Θεού και ταυτίζει το δικό του θέλημα με το θέλημα του Θεού και προσαρμόζει τη δική του ζωή
σύμφωνα με τον νόμο του Θεού και σύμφωνα με τη ζωή του Χριστού, τότε μπορεί να επιτύχει τον αγιασμό της καρδιάς του. Και εδώ βλέπουμε έναν αξιωματικό να εγγράφεται εις τους καταλόγους των Αγίων της Εκκλησίας μας και το όνομά του να μένει διαμέσου των αιώνων, να συνδέεται με την Εκκλησία και με τους πιστούς χριστιανούς και να παρακαλούν οι πιστοί και να δέονται και να οικετεύουν τον Άγιο Δημήτριο να τους προστατεύει από κάθε κακό. Πώς όμως αυτός ο αξιωματικός ήταν χριστιανός? Δεν ήταν γραμμένος στα βιβλία και στις ταυτότητες χριστιανός, όμως είχε ζωή χριστιανική. Ήταν άνθρωπος ήρεμος, δεν οργίζεται και δεν οξυχολούσε, ήταν δίκαιος και ενάρετος με τους στρατιώτες του. Ήταν άνθρωπος που ζούσε την αγωνία της σωτηρίας των ψυχών. Δεν τον έβλεπαν στα υποδρόμια, ακόμη δεν τον έβλεπαν να είναι υπερήφανος, δεν τον έβλεπαν να είναι μέθησος και χαρτοπαίχτης, ακόμη δεν τον έβλεπαν να είναι ανέντιμος άνθρωπος και να είναι σαν το φιλοβόρβορο χείρο και να λούεται μέσα στη λάσπη. Ήτανε καθαρός στη σκέψη, καθαρός στο βλέμμα, καθαρός στη γλώσσα, καθαρός στο σώμα, καθαρός στην ψυχή. Μοσχοβολούσε η ζωή του από αρετή και αγιότητα. Και αυτό ήταν αρκετό να τον προδώσει πως είναι χριστιανός. Αλλά εκείνο το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό γνώρισμα της ταυτότητος του Αγίου Δημητρίου είναι το ότι δεν έκλεινε το στόμα του. Κάθε μέρα ομιλούσε για τον Χριστό, τον αγαπούσε τον Χριστό, αλλά αγαπούσε και τον αδελφό και τον συνάνθρωπό του. Κάθε μέρα κατηχούσε και από ένα νέο, τον αποσπούσε από την ειδωλολατρία και τον οδηγούσε στην αληθινή πίστη του Χριστού. Αυτό ήταν το πλέον αποκαλυπτικό στοιχείο, με αποτέλεσμα να τον καταγγείλουν στον αυτοκράτορα τον Μαξιμιανό και να γίνει πλέον ένα πρόσωπο επικίνδυνο για τον ειδωλολάτρη αυτοκράτορα, και έλαβε τα μέτρα του, κατέφθασε στη Θεσσαλονίκη, τον κάλεσε ενώπιόν του, του εδήλωσε πως δεν μπορεί να είναι στρατιωτικός και να κατέχει υψηλό αξίωμα εάν δεν θυσιάσει στα είδωλα. Υπάρχουν, αδελφοί μου, στιγμές που ζυγίζουν αιωνιότητα. Θα περίμενε κανείς να σταθεί μπροστά στον αυτοκράτορα με φόβο και για να μην χάσει τη θέση του, να μην χάσει τα αξιώματά του, δεν σκέφτηκε τα οικονομικά, δεν άκουσε τη γνώμη του κόσμου, αλλά αυτός πίστευε στο Χριστό και ομολόγησε το Χριστό και είπε: «Βασιλιά μου, σε σένα υπηρετώ και τα στήθη μου είναι γεμάτα από παράσημα από τα δικά σου χέρια. Αλλά εγώ δεν παύω να είμαι, ενώ είμαι αξιωματικός δικός σου, είμαι και στρατιώτης του Χριστού. Είναι αδύνατο να θυσιάσω στα είδωλα. Την πίστη μου δεν την αρνούμε και είμαι έτοιμος για αυτή να θυσιάσω
τα πάντα και τα αξιώματα και τη ζωή μου ακόμη. Οργίζεται ο αυτοκράτορας, διατάζει τη σύλληψή του, του ξυλώνουν τα γαλόνια, του αφαιρούν τα αξιώματα και τον δεμένο τον ρίχνουν στη φυλακή. Εκεί η φυλακή μεταβάλλεται σε τόπο προσευχής και λατρείας στο Θεό, και όσοι από τους μαθητάς του τον επισκέπτονται, αντί να τον εμψυχώσουν και να τον ενθαρρύνουν, παίρνουν οι ίδιοι θάρρος και δύναμη και κουράγιο και πνεύμα θυσίας και αγωνιστικότητος. Αλλά τι συμβαίνει στη Θεσσαλονίκη? Τις ημέρες αυτές έχουν εορτές και πανηγύρια. Στο στάδιο έχουν αγώνες αθλητικούς. Και να, ο βασιλιάς με την παρουσία του λαμπρύνει αυτούς τους αγώνες. Και ανάμεσα στα άλλα αθλήματα έχουν και το άθλημα αυτό που θα δώσει την ευκαιρία στον αυτοκράτορα να προκαλέσει τους χριστιανούς. Εκεί είναι ένας σωματώδης αθλητής, ο οποίος είναι προκλητικός με την εμφάνισή του και με τη δύναμή του. Είναι παλαιστής, βγαίνει στην παλέστρα και προκαλεί: εάν είστε χριστιανοί και είναι ο δικός σας Θεός αληθινός, ας έρθει κάποιος από εσάς να παλέψουμε, κι αν είναι αληθινός ο δικός σας Θεός και με νικήσει, τότε και εμείς θα το δεχθούμε. Σιγή, φωνή δεν ακούεται. Ανάμεσα από τα πλήθη ξεπροβάλλει ένας νεαρός. Δεν τρέχει στο στάδιο, τρέχει στη φυλακή όπου ήταν δέσμιος φυλακισμένος ο διδάσκαλος Δημήτριος. «Διδάσκαλε», του λέγει, «αυτήν την ώρα παίζεται η πίστη μας στο στάδιο. Ο Λιέος, ο γίγαντας, μας προκαλεί και θέλει να μονομαχήσουμε μαζί του. Δώσ' μου την ευχή σου να πάω να παλέψω μαζί του». Και ο Άγιος Δημήτριος του λέγει: «Είπαγε και τον Λιέον θα νικήσεις και υπέρ Χριστού θα μαρτυρήσεις». Είναι ο νεαρός Νέστορας, ο μικρός στο δέμας, ο μικρός στο ανάστημα, ο οποίος εισέρχεται στο στάδιο του αγώνος, προκαλεί τη θυμηδία και το γέλοτα του γίγαντος Λιέου, αλλά από την ώρα όμως που αρχίζει η πάλη, ο μικρός Νέστορας νικάει το Λιέο, πέφτει κάτω και ο γδούπος ακούγεται και ένας κρότος ακούγεται σε ολόκληρο το στάδιο, και οι ειδωλολάτρες θεατές μένουν άναυδοι, και οι χριστιανοί, αν υπήρχαν οπωσδήποτε εκεί μέσα, θα ήσαν ευχαριστημένοι για το αποτέλεσμα. Εξοργίζεται ο αυτοκράτορας, διατάσσει τη σύλληψή του και τον αποκεφαλισμό του, αλλά συγχρόνως πληροφορείται όπως αυτός είναι μαθητής του Δημητρίου και διδάσκαλος ο Δημήτριος. Και τότε μέσα στη φυλακή εξαποστέλει στρατιώτες, οι οποίοι λογχίζουν το σώμα του Δημητρίου, και αιμόφριτος ο Δημήτριος μέσα στη φυλακή αφήνει την τελευταία του πνοή, και η ψυχή του μεγαλομάρτυρος Δημητρίου ανέρχεται στο θρόνο του Θεού. Το όνομά του γράφεται στα βιβλία της αιωνιότητος, και από τότε μέχρι σήμερα ο μεγαλομάρτης Δημήτριος, ο πολιούχος της Θεσσαλονίκης, ο οποίος έχει ένα περικαλέστατο ναό, τον οποίον έκτισε η ευσέβεια του ελληνικού λαού, ναι, σε αυτόν τον ναό και σήμερα γίνονται λατρευτικές πράξεις
και σήμερα τελείται η Θεία Λειτουργία και η δοξολογία κατά την οποία υμνούμε τον Τριαδικό Θεό και τιμούμε τον μεγαλομάρτυρα Δημήτριο, ο οποίος είναι προστάτης της Θεσσαλονίκης και πολλές φορές έσωσε την πόλη από βέβαιο κίνδυνο και χαμό. Αλλά, αδελφοί μου, σαν σήμερα η πόλη της Θεσσαλονίκης με την προστασία γίνεται ένα θαύμα. Σαν σήμερα το 1912 η πόλη της Θεσσαλονίκης που ήταν σκλαβωμένη και αναστέναζε κάτω από τη σκλαβιά των Βεζίριδων, σαν σήμερα εισέρχεται νικηφόρος ο ελληνικός στρατός, η πόλη ελευθερώνεται, η γαλανόλευκος σχηματίζει, οι χριστιανοί αγάλλονται και χαίρονται και δοξολογούν και υμνούν το όνομα του Θεού, και οπωσδήποτε το θαύμα αυτό το αποδίδουν της λευτεριάς το θαύμα σε παρέμβαση του Αγίου Δημητρίου, γιατί σαν σήμερα ελευθερώνεται η Θεσσαλονίκη. Κάναμε, αδελφοί μου, μία αναδρομή στο παρελθόν για να αντλήσουμε διδάγματα, για να πάρουμε δύναμη, κουράγιο, γιατί και σήμερα ζούμε όλοι μας σε μία νεοειδωλολατρική εποχή και σήμερα οι χριστιανοί προκαλούνται από την αμαρτία, από το κακό και από τις σύγχρονες αιρέσεις και από την αθεία και από την απιστία. Και σήμερα όχι μόνο η Θεσσαλονίκη, ολόκληρος ο ελληνικός λαός δέχεται τις επιδράσεις του κακού και της αμαρτίας και σήμερα προσπαθεί ο διάβολος, ο κοσμοκράτορας να θέσει το λαό μας κάτω από μια καινούργια πνευματική σκλαβιά. Και σήμερα έχουμε ανάγκη από χριστιανούς αγωνιστάς και σήμερα έχουμε ανάγκη από νέους οι οποίοι να έχουν ιδανικά, να πιστεύουν στο Θεό, να έχουν δεσμούς με την Εκκλησία, να ζουν αγνή ζωή, να βλέπουν προς τον ουρανό, να αγωνίζονται για τα ιδανικά, τα υψηλά και για όλες τις αξίες της ζωής. Και σήμερα χρειάζονται μάρτυρες και αγωνιστές για να χτυπήσουμε το θηρίο της απιστίας και της αθείας που κατακλείζει τη χώρα μας και την πατρίδα μας. Και εμείς οι χριστιανοί πρέπει να κατεχόμεθα από τον ίστρο της Ιεραποστολής, να μεταδώσουμε το Ευαγγέλιο, να κηρύξουμε το Ευαγγέλιο, να αποσπάσουμε σκλαβωμένες ψυχές από την αμαρτία και να τις οδηγήσουμε στο Χριστό. Όλοι οι χριστιανοί έχουμε ευθύνη και όλοι οι χριστιανοί έχουμε χρέος να διδάξουμε με τα λόγια μας, με τη γλώσσα μας, με τη ζωή μας, με το παράδειγμά μας, με τη βιωτή μας. Και σε αυτήν τη μάχη και σε αυτόν τον αγώνα μας καλεί ο σημερινός εορταζόμενος Άγιος Δημήτριος, η χάρις του οποίου να μας σκεπάζει και η παρουσία του οποίου να μας προστατεύει στους δύσκολους καιρούς αυτούς που ζούμε, διότι εάν δεν μας προστατεύουν οι άγγελοι και οι αρχάγγελοι, οι μάρτυρες και οι μεγαλομάρτυρες, εμείς θα είμεθα αφρούρητοι, αθωράκιστοι και σε ένα οποιοδήποτε αγώνα μπορεί να λυγίσουμε και να υποκύψουμε, να λιποψυχήσουμε, να λιποτακτήσουμε και να γίνουμε ρυψάσπιδες και να πετάξουμε τα όπλα και να φύγουμε από το πεδίο της μάχης. Το μήνυμα λοιπόν του σημερινού Ευαγγελίου είναι ένα και μοναδικό. Το μήνυμα της Εκκλησίας, το μήνυμα του Αγίου Δημητρίου. Αγωνιστέ και μαχητέ και κήρυκες της αληθείας του Ευαγγελίου, για να γίνει ο τόπος μας και η πατρίδα μας μια χώρα Αγίων και ένα κομμάτι αληθινό του παραδείσου, το οποίο μακάρι να αξιοθούμε να το δούμε και στις ημέρες μας. Αμήν.